την πρότασή του για την αποστράκηση των νερών που καλύπτουν τις παρακάρλιες εκτάσεις, παρουσίασε το πρωί ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας Δημήτρης Κουρέτας. Η πρόταση του κ. Κουρέτα έχει επιστημονικό ενδιαφέρον αφού πρόκειται για την εγκατάσταση αντλητικών συγκροτημάτων που θα τοποθετηθούν πάνω σε πλωτές πλατφόρμες και η μεταφορά των υδάτων θα γίνεται μέσω αγωγών σε συλλεκτήρα και από εκεί δια της βαρύτητας θα διοχετεύονται στον ποινιό. Η πρόταση η οποία βάζουμε σήμερα στην συζήτηση είναι η πρόταση μιας ελληνικής εταιρείας που είναι εξειδικευμένη σε αντλίες και δεν υπάρχει άλλη στην Ελλάδα. Έχει ήδη συζητηθεί η πρόταση αυτή και με την κυβέρνηση. Δεν θα είναι κάτι ενεθρία, το γνωρίζουν δηλαδή. Απλώς εγώ σήμερα το βάζω σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν μπορούν να φέρουν αντλίες και να τις τοποθετήσουν σε διάφορα σημεία του πλημμυρισμένου τοπίου της Κάρλας. Πρώτα θα απαντληθούν τα νερά που έχουν εγκλωβιστεί στα κανάλια σε ένα κομμάτι το οποίο δεν μπορούν να φύγουν και είναι γύρω στα 10 εκατομμύρια κυβικά. Αυτοί με τις αντλίες τους θα παίρνουν περίπου μέχρι 1 εκατομμύριο κυβικά την ημέρα, περίπου. Και στη συνέχεια θα τοποθετήσουν τις αντλίες τους σε διάφορα σημεία της πλημμυρισμένης περιοχής και με ειδικούς σωλήνες θα μεταφέρουν το νερό σε περίπου 6 χιλιόμετρα σε ένα σημείο το οποίο στο σίγμα 1, το οποίο στη συνέχεια διαβαρύτητας θα πηγαίνει στον ποινιό. Ο κύριος Κουρέτας μεταξύ άλλων ανέφερε ότι σύμφωνα με την ήδη υπάρχουσα σύραγγα της Κάρλας η απορροή των υδάτων θα διαρκέσει έως και 2 χρόνια, ενώ σύμφωνα με την πρότασή του αυτά θα υποχωρήσουν στο μισό από αυτόν το χρόνο. Αυτή τη στιγμή ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η απάντηση είναι μέσω του αγωγού που καταλήγει στο μπαγασιτικό, ο οποίος αγωγός περίπου την ημέρα παίρνει σχεδόν 750.000 κυβικά. Περίπου. Σύμφωνα με τη ροή η οποία υπάρχει, η οποία δεν έχει ελεγχθεί πλήρως, υπάρχουν κάποιες πληροφορίες ότι αυτή η ροή μπορεί να έχει μικρύνει λόγω του ότι η τρύπα ενδεχομένως να έχει κάποια φερτά υλικά. Δεν έχει γίνει μέτρηση επίσημη, αλλά ας πούμε ότι είναι έτσι. Δεν έχει αλλάξει. Με τον όγκο των νερών που υπάρχει, ο χρόνος που χρειάζεται είναι 1,5 χρόνος με 2. Πρόκειται για ένα έργο με συνολικό κόστος 25 εκατομμύρια ευρώ, χωρίς βέβαια την κατασκευή υποσταθμού για την τροφοδοσία των αντλιών. Ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας είπε επίσης ότι τα πλωτά μέσα και τα αντλητικά συγκροτήματα θα αποθηκεύονται σε χώρους της περιφέρειας Θεσσαλίας και θα μπορούν να ξαναχρησιμοποιούνται και σε άλλες περιοχές που εμφανίζουν πλημμυρικά φαινόμενα συχνότερα λόγω θράψης των αναχωμάτων. Ο κύριος Κουρέτας τόνισε ακόμη ότι η περιφέρεια Θεσσαλίας εξετάζει επίσης και τη δυνατότητα επαναλειτουργίας του στρατοπέδου της αεροπορίας στρατού στο Στεφανοβίκιο με τον σχεδιασμό αντιπλημμυρικού αναχώματος για την προστασία του.